Οι Άγιοι Πατέρες θέλουν να πούμε μια κουβέντα. Αλλά τι κουβέντα να πούμε, αφού τα ξέρετε. Τα ξέρουμε, δεν τα ξέρουμε. Το θέμα δεν τα κάνουμε. Αυτό είναι το ζητούμενο. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ο Θεός μας έδωσε ένα πολύ μεγάλο δώρο και δεν το στέρισε από κανέναν αυτό το δώρο που ονομάζεται συνείδηση. Και κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει από τη συνείδηση. Δηλαδή, έχουμε μέσα μας τη φωνή του Θεού, η οποία μας λέει τι πρέπει να κάνουμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε, αλλά εμείς αγαπούμε τόσο πολύ την παρανομία και την αμαρτία, που ακόμα και αυτή τη φωνή της συνείδησης τη σκεπάζουμε πολλές φορές και αδυνατεί. Και έτσι έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, ότι φτάνουμε σε τέτοια σημεία να διαστρέφουμε τη συνείδησή μας, ούτως ώστε φτιάχνουμε μέσα μας μία στρεβλή συνείδηση. Και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, γιατί ο Θεός μας δίνει πάρα πολλές δωρεές. Και σκεφτείτε πόσοι άνθρωποι αυτή τη στιγμή, το πιο απλό πράγμα να σκεφτεί κανείς. Εσείς μπορέσατε να φύγετε από την Αθήνα, από αυτή την πολύβουη πόλη, και να έρθετε ένα απόγευμα να κάνετε εσπερινό εδώ στο μοναστήρι. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι δεν μπορούν να το κάνουν αυτό? Πάρα πολλοί άνθρωποι. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι δυσκολεύονται ακόμη και να κοιτάξουν τον ουρανό? Πάρα πολλοί άνθρωποι. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι αγωνίζονται και βασανίζονται να βρούνε λίγη αλήθεια στη ζωή τους και δεν τη βρίσκουν? Και εμείς έχουμε τη δυνατότητα να εκκλησιαστούμε, να κοινωνήσουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού, να ακούσουμε και να διαβάσουμε τη διδασκαλία Του. Όλα αυτά είναι δωρεές τεράστιες στη ζωή μας, τις οποίες δεν εκμεταλλευόμαστε, δεν έχουμε πόθο για το Θεό. Και νομίζω αυτή θα είναι και η καταδίκη μας, γιατί η αλήθεια είναι ότι ο Θεός δεν θα κρίνει κανέναν με την έννοια που εμείς νομίζουμε, αλλά θα μας βάλει τον έναν δίπλα στον άλλον, και τότε που θα πέσουν από τα μάτια μας η τύφλωση, τότε θα καταλάβουμε πραγματικά πόσο αδικήσαμε τον ίδιο μας τον εαυτό, αφού δεν ζήσαμε κατά Θεόν. Βλέπετε και σήμερα είχαμε την Ταβιθά. Η Ταβιθά είναι μια αρχαία ιστορία, την διηγούνται πάντοτε γιατί είναι πολύ συγκινητική, την οποία ανέστησε ο Απόστολος Πέτρος. Τον παρακάλεσαν λοιπόν, έστειλαν 2 άντρες για να ειδοποιήσουν, να έρθει να δει την τεκοιμημένη, και όταν μπήκε ο Πέτρος, έτσι για σκεφτείτε λίγο, κάντε το λίγο εικόνα στο μυαλό σας, άρχισαν όλοι οι άνθρωποι που ήταν εκεί, οι ευεργετηθέντες από την Ταβιθά, να του λένε ότι αυτή μας έζησε, αυτή μας έδωσε, αυτή μας έτραφε, αυτή μας έδινε. Και τολμώ να πω ότι την Ταβιθά την ανέστησε με η χάρη του Θεού δια του Αποστόλου Πέτρου, αλλά την Ταβιθά την ανέστησε και η ζωή της η ίδια. Γιατί αυτή η αγαπώσα καρδία της, που ήταν γεμάτη έλεος για τους αδελφούς της, για οποιονδήποτε, γιατί ξέρετε, έτσι σκεφτείτε το λίγο. Εμείς πολλές φορές κάνουμε ελεημοσύνες στη ζωή μας, αλλά δεν κάνουμε ελεημοσύνες από το ειστέρημά μας. Κάνουμε ελεημοσύνες από αυτά που μας περισσεύουν. Και από αυτά που μας περισσεύουν δίνουμε τα ευτελέστερα, όχι τα καλύτερα. Είναι τόσο κλειστή, τόσο κλεισμένη, τόσο σφιχτή η ψυχή μας, που παρότι νομίζουμε βασικά ότι κάνουμε την αρετή της ελεημοσύνης, έχουμε και κομπασμό ότι να, εμείς είμαστε ελεήμονες και ότι εμείς βοηθάμε και ότι εμείς δίνουμε, που κατά ακρίβεια δεν τηρούμε την αρετή της ελεημοσύνης και την εντολή της ελεημοσύνης όπως την είπε ο Χριστός. Δίνουμε μεν, αν δίνουμε, και δίνουμε από το περίσσευμα, όχι από το ειστέρημα. Δεν υπάρχει κάποιος, πείτε μου αν κάνω λάθος, έμεινε κανείς από εδώ σήμερα που είμαστε εδώ, δεν έφαγε το μεσημέρι για να δώσει το φαγητό του σε έναν άνθρωπο? Όλοι χορτάτοι είμαστε. Σκεφτείτε λοιπόν πόση πολύ είναι η υποκρισία μας. Πόση πολύ είναι αυτή η αίσθηση που έχουμε ότι είμαστε πολύ καλοί χριστιανοί. Και αν μας πει κάποιος καμία κουβέντα, είμαστε πάρα πολύ εύθυκτοι. Εκεί καταλαβαίνει κανείς ότι η πνευματική του ζωή δεν είναι καλά. Γιατί αν είμαστε πραγματικά ταπεινοί άνθρωποι, είναι ευκαιρία για μας η εξουθενώση των άλλων.
Εμείς όμως αντιθέτως, βλέπετε πολλές φορές, δεν χρειάζονται λόγια για να προσβάλλουμε κάποιον. Και με ένα νεύμα προσβάλλουμε τον άλλον. Και με ένα λόγο μικρό, δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Που σημαίνει ότι πραγματικά στη ζωή μας, δεν ξέρω αν όντως μας έχει αγγίξει η χάρη του Θεού και αν πραγματικά αγαπάμε να είμαστε με τον Θεό ή είμαστε κατ' επίφαση χριστιανοί. Και έχει σημασία αυτό γιατί βλέπετε σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν την εντύπωση ότι ο καλός χριστιανός είναι αυτός που κάνει πολύ κοινωνικό έργο. Εμείς δεν είμαστε φιλανθρωπικό ίδρυμα για να κάνουμε μόνο κοινωνικό έργο. Εμείς ανήκουμε στην Εκκλησία του Χριστού, που σημαίνει αυτό ότι πρέπει να γνωρίσουμε τον Χριστό. Και όταν λέμε μέσα στην Εκκλησία να σωθούμε, από τι να σωθούμε? Πρώτα απ' όλα από τον παλαιό μας εαυτό που ζητάει για όλα εκδίκηση, που ζητάει για όλα δικαιοσύνη. Να σωθούμε από τον διάβολο ο οποίος απειλεί να διαστρέψει τη ζωή μας. Αλλά εμείς τίποτα από αυτά τις περισσότερες φορές δεν καταλαβαίνουμε. Γιατί νομίζουμε ότι είμαστε οι καλύτεροι. Και για να μην σας φαίνεται περίεργο αυτό που σας λέω, θα σας πω ένα-δύο παραδείγματα. Φαντάζομαι οι περισσότεροι και οι περισσότερες από εδώ είστε γονείς. Είστε γονείς. Τι εντύπωση έχετε για τον εαυτό σας? Ότι είστε πολύ καλοί γονείς. Και άμα σας πούν τα παιδιά σας μια κουβέντα, πικραίνεστε με τα παιδιά σας πολύ. Και τι λέμε συχνά πυκνά? Εγώ που σε σπούδασα, εγώ που σε μεγάλωσα, εγώ που σε ανέφρεψα, εγώ που ξενύχτησα στο πλάι σου. Μα δεν ήταν φυσικό να το κάνεις, αφού γονιός είσαι. Προσέξτε γιατί τα λέω όλα αυτά. Το αυτονόητο το λέμε υποχρέωση. Είναι αυτονόητο. Και δεν ανεχόμαστε. Σκεφτείτε λοιπόν τώρα, μας λένε τα παιδιά μας μία κουβέντα, μας λένε για παράδειγμα, γιατί ρε μάνα γκρινιάζεις όλη την ώρα? Και λέμε εμείς, εγώ γκρινιάζω. Μας λέει ο σύζυγος, σταμάτα να μουρμουρίζεις, και λέμε, εγώ μουρμουρίζω. Αυτά είναι απλά παραδείγματα για να καταλάβει ο καθένας μας και η καθεμιά ότι επί της ουσίας αρχή δεν έχουμε κάνει ακόμα στα πνευματικά. Γιατί μας εμποδίζει, το έλεγε ο Άγιος Ηλωνός πολύ συχνά, ο εγωισμός μας εμποδίζει να αγαπάμε. Τι σημαίνει να αγαπάμε? Να χωράμε ο ένας μέσα στον άλλον. Βλέπετε πολλές φορές τελειώνει η Εκκλησία, κοινωνήσαμε τον Χριστό και πάμε να πιούμε καφέ στο Αρχονταρίκι. Και ό,τι μισθό πήραμε από τη Θεία Λειτουργία τον χάνουμε στην κατάκριση και στο κουτσοπολιό του καφέ. Παρ' όλα αυτά έχουμε την εντύπωση ότι είμαστε πολύ καλοί χριστιανοί. Πάμε στα σπίτια μας πολλές φορές μετά τον εκκλησιασμό. Θυμηθείτε τι λέει ο ιερέας πριν την απόλυση. Εν ειρήνη προέλθουμε. Εν ειρήνη προέλθουμε σημαίνει με ειρήνη να πάμε στο καλό, να φύγουμε. Και εμείς την ειρήνη που πήραμε από τη Θεία Λειτουργία τη χάσαμε στον δρόμο. Πάμε στο σπίτι μας και το πιο εύκολο πράγμα είναι να πιαστούμε. Μου μίλησες έτσι, με κοίταξες περίεργα, γιατί με κοίταξες έτσι, γιατί μου είπες αυτή την κουβέντα. Βλέπετε απλά πρακτικά καθημερινά πράγματα που δείχνουν τελικά ότι δεν είμαστε αυτό που νομίζουμε ότι είμαστε. Τι χρειάζεται λοιπόν? Χρειάζεται να λιγοστέψουμε τα λόγια και να αρχίσουμε να βλέπουμε λίγο να επιτηρούμε, να επιμελούμαστε τη συνείδησή μας. Γιατί η συνείδησή μας είναι εκεί ως δώρο Θεού για να μας βοηθάει στην κατά Χριστόν ζωή, αλλά αν εμείς μονίμως την θάβουμε και δεν επιμελούμαστε τη συνείδησή μας, αυτή θα σιωπήσει. Και τότε ελίμονόμαστε, θα έχουμε πέσει στην ελαζονία και στην έπαρση, καταστάσεις από τις οποίες κανείς δεν συνέρχεται εύκολα. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό πράγμα, πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, να καταλάβουμε, διαβάζουμε ας πούμε τους βίους των Αγίων, τις πράξεις των Αποστόλων. Για σκεφτείτε, έχετε πάει σε τόσες κηδείες, και εσείς και εγώ.
Ακούσαμε ποτέ κανέναν λέει αυτός με έντυσε, αυτός με σπούδασε? Κανένας μας δεν το κάνει. Όλοι γνωρίζουμε την Ταλιθά και την ιστορία της Ανάστασής της. Όλοι την γνωρίζουμε. Τη διαβάζουμε σαν παραμυθάκι και δεν μας ακουμπάει καθόλου. Καθόλου. Λέει ο παραλυτικός του Ευαγγελίου, άνθρωπο νουκ έχω. Και του λέει ο Θεός, ο Κύριος μας, άνθρωπο νουκ έχεις, εγώ είμαι εδώ. Αλλά για σκεφτείτε, τι πάει να πει άνθρωπο νουκ έχω? 38 χρόνια ήταν δίπλα στη Δεξαμανή. 38 χρόνια δεν βρέθηκε ένας άνθρωπος να τον βάλει μέσα. Γιατί σας το λέω? Έχετε σκεφτεί πόσο δύσκολος άνθρωπος θα ήταν? Εμείς λέμε για τον εαυτό μας ότι είμαστε πολύ καλοί άνθρωποι. Γι' αυτό το λέω. Έχετε σκεφτεί ποια είναι η πραγματική γνώμη των άλλων για μας? Αυτά είναι πράγματα που πρέπει να τα δούμε. Και πού θα τα δούμε? Στην προσευχή μας θα τα δούμε. Είναι πράγματα τα οποία θα καθίσουμε όχι απλά να τα σκεφτούμε. Πρέπει να μιλήσουμε στο Θεό και να πούμε, Θεέ μου, βοήθησέ με, αποκάλυψέ μου ποιος είμαι πραγματικά. Όχι ποιος νομίζω ότι είμαι. Ποιος πραγματικά είμαι. Βλέπετε, αυτό είναι μία έτσι πρακτική άσκηση, ένας τρόπος για να μπει κανείς λίγο βαθύτερα στα πνευματικά, γιατί τα πνευματικά δεν είναι να λέμε για τη θεωρία του ακτίστου φωτός. Τα πνευματικά δεν είναι να λέμε θεολογίες που δεν τις καταλαβαίνουμε. Τα πνευματικά είναι να αρχίσουμε να κάνουμε δουλειά στον εαυτό μας. Και δουλειά στον εαυτό μας δεν χρειάζεται να πάμε να επισκεφθούμε τον Άγιο Παΐσιο. Θα συμβεί και αυτό στη ζωή μας. Έχουμε ο ένας τον άλλον που λέμε αλήθειες, που λέμε πικρά πράγματα. Λέμε, μας λένε. Και πρέπει για αυτά τα πράγματα να καθίσουμε να μετρήσουμε τον εαυτό μας. Γιατί μονίμως, πολύ φοβάμαι, δεν ξέρω τι γίνεται σε εσάς πατέρες, πολλές φορές πάμε στην εξομολόγηση και λέμε παράπονα στην εξομολόγηση. Λέμε τα σφάλματα του άλλου στην εξομολόγηση. Λέμε τι μας πείραξε στον άλλον στην εξομολόγηση. Λέμε πόσο αγανακτισμένοι είμαστε από τη συμπεριφορά του άλλου. Δεν είπαμε ποτέ έφτεξα εγώ. Δεν είπαμε ποτέ δικό μου είναι το σφάλμα, γιατί δεν προσεύχομαι αρκετά. Δεν ταπεινώνομαι ενώπιον του Θεού. Και στους ανθρώπους αναζητώ την αναγνώριση. Απλά πράγματα. Σκεφτείτε πόσες φορές μαγειρέψατε, εσείς που είστε νοικοκυρές, και θέλετε να ακούσετε μια καλή κουβέντα. Ζητάμε παντού την επιβεβαίωση, παντού. Και αυτό το πράγμα δεν αφήνει το Πνεύμα του Θεού να έρθει στις καρδιές μας. Γι' αυτό παραμένουν οι καρδιές μας απαράκλητες. Γι' αυτό είμαστε ψυχροί ο ένας με τον άλλον. Είμαστε ανελεήμονες. Είμαστε σκληροί. Είμαστε πολύ ευγενείς με τους ξένους. Περάστε, καθίστε, σας παρακαλώ, σας ευχαριστώ. Έχουμε όλο το σαβαρβίρ, όλο το πακέτο. Αλλά μεταξύ μας είμαστε σκληροί και άτεγκτοι. Και για να μην νομίσετε ότι λέμε θεωρίες, βάλτε τον εαυτό σας κάτω. Πόσες φορές δεν χρειάστηκε να πείτε λόγια. Με ένα νεύμα, πόσες φορές στο γάμο σας δεν πληγώσατε τον άλλον. Πόσες φορές με ένα πικρό υπονοούμενο, ξέρετε, έχουμε μία δαιμονιώδη έμπνευση όταν θέλουμε να πειράξουμε τον άλλον. Δεν του λέμε απλά κάτι από τη ζωή του. Του λέμε αυτό που θα τον πονέσει περισσότερο. Και μετά λέμε, δεν σου είπα και τίποτα. Κοιτάξτε, με τι μαεστρία δίνουμε τα πάθη μας. Και ενώ αυτό το κάνουμε χρόνια ολόκληρα, ποτέ δεν πήγαμε να εξομολογηθούμε και να πούμε, Πάτερ μου, εγώ έχω πολύ μίσος μέσα μου. Αντιθέτως τι λέμε, τι μου έκανε εμένα αυτός, τι υπομονή κάνω εγώ στη ζωή μου. Πόσες φορές δεν μαλώσετε με τα παιδιά σας, επειδή τα παιδιά σας είπαν μια αλήθεια. Και δεν θέλετε να την ακούσετε. Αν από τα παιδιά μας δεν ακούσουμε μια κουβέντα, θα μου πείτε δικαιούνται να την πούν, ίσως και όχι.
Όμως μήπως μας ωφελούν εμάς. Και εμείς δεν θέλουμε ούτε να ακούσουμε, ούτε ίχνος από αυτή την αλήθεια. Σκεφτείτε λοιπόν τώρα πόσο μακριά είμαστε από την αληθινή οδό, που είναι η οδός του ελέους και της αγάπης. Σήμερα μιλάμε πολύ για την αγάπη, νομίζοντας ότι η αγάπη είναι ένα φτηνό συναίσθημα. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ. Συγχωρέστε με για τη φράση που θα πω, αλλά πρέπει να την ακούσετε. Γιατί κυρίως οι νεότεροι άνθρωποι και δυστυχώς και οι μεγαλύτεροι άνθρωποι έχουν την εντύπωση ότι η αγάπη εξαντλείται στο κρεβάτι. Συγχωρέστε με που εγώ είμαι μοναχός και σας το λέω αυτό, αλλά είναι μια τραγική αλήθεια αυτή. Χάσαμε την έννοια της αγάπης. Χάσαμε την έννοια της φιλαλληλίας. Χάσαμε την έννοια της φιλαδελφίας. Όλα τα κάναμε ειδονή. Προσέξτε, μερικά απλά πράγματα. Εγώ θυμάμαι, με πολλούς από εσάς είμαι συνομήλικας. Άλλοι σας περνάω λίγο, άλλοι με περνάτε λίγο. Εγώ θυμάμαι τα χρόνια που ήμουν παιδί, μας έστειλε η μάνα μου γιατί δούλευε στη γιαγιά μου. Η γιαγιά έφτιαχνε αυγά τηγανιτά στον γκάζι και νομίζαμε ότι τρώγαμε παραδεισένια τροφή. Σήμερα έχουμε 15 εκπομπές μαγειρικής, όλες οι νοικοκυρές κάνουν γκουρμέ πιάτα και δεν έχουμε σχέσεις μεταξύ μας. Είναι τραγικό. Τρώγαμε αυγά τηγανιτά που καμιά φορά τα έκαιγε κιόλας ή τα άφηνε μελάτα που δεν μπορούσαμε να τα φάμε και νομίζαμε γιατί κάποιος ασχολήθηκε με μας. Κάποιος μας τάιζε στο στόμα. Σήμερα λοιπόν έχουμε αυτή την πολυτέλεια να έχουμε πολλαπλές τροφές, αλλά δεν έχουμε αγάπη. Δεν έχουμε σχέσεις. Δεν μαγειρεύουν οι γιαγιάδες. Οι γιαγιάδες λένε, δεν μας τα αφήνουν τα παιδιά. Και έχουν δίκιο. Οι μανάδες λένε, θέλω να πάρουν τη γραμμή μου. Μία γραμμή χωρίς αγάπη. Χωρίς περιχώρηση. Και βλέπετε από το σπίτι πόση ζημιά γίνεται. Σήμερα ήταν εδώ το πρωί στην εκκλησία μία σύμβουλος από το Υπουργείο Παιδείας, σύμβουλος ειδικής αγωγής για τα παιδιά της πρώτης εκπαίδευσης, του δημοτικού. Και μου έλεγε η γυναίκα με πάρα πολύ πόνο, το μεγάλο πρόβλημά μας, πατέρα μου λέει, δεν είναι τα παιδιά. Είναι οι γονείς που φέρνουν τα παιδιά. Δεν έχουν καμία επίγνωση της ομαδικότητας που πρέπει να έχουν τα παιδιά στο σχολείο. Έρχεται ο κάθε γονιός και σου λέει, το παιδί μου είναι αδύνατο να καθίσει με το άλλο παιδάκι. Έρχονται άλλοι γονείς και σου λένε, εμένα το παιδί μου κουράστηκε στην τάξη και θέλει να βγει έξω. Δεν μπορείτε εσείς να του βάλετε απουσία, πρέπει να βγει έξω. Προσέξτε, εσείς έχετε παιδιά και εγγόνια, δεν τα βλέπετε αυτά. Από πού είναι αυτά? Από τα σπίτια μας. Γιατί δεν μάθαμε στα σπίτια μας. Μπήκε ο παππούς, κάποτε έμπαινε ο παππούς στο σπίτι και σηκωνόμασταν όρθιοι. Ήταν φυσικό να μας συμβεί αυτό. Βλέπαμε τον παπά στον δρόμο και τρέχαμε μπουλούκια. Μπουλούκια. Ποιος θα σκοτωνόμαστε να πάρει την ευχή του ιερέα, ας πούμε. Τώρα, αδιάφορα. Αυτά δεν θα τα μάθει το σχολείο. Αυτά θα τα μάθετε εσείς στα σπίτια σας. Θα σας δούνε στα σπίτια σας να θυμιατίζετε. Θα σας δουν στα σπίτια σας να προσεύχεστε. Θα σας δουν στα σπίτια σας να νηστεύετε. Δεν μπορεί χριστιανός Τετάρτη και Παρασκευή δεν νηστεύει. Απαράδεκτο. Όχι επειδή πρέπει. Για κανέναν δεν πρέπει. Βασικά για τον Χριστό δεν πρέπει τίποτα. Για μας πρέπει. Το πρέπει θα το πούμε εμείς στον εαυτό μας. Ως ιερή φιλοτιμία. Πώς θα τολμήσω μετά να ανοίξω το στόμα μου στο παιδί μου και να πω για την αξία της θυσίας. Αφού εγώ δεν έκανα καμία θυσία στη ζωή μου. Ούτε καν θέλω να πιω το καφέ μου μεγάλα. Δεν θα το πεις μεγάλα. Σήμερα είναι Τετάρτη. Μην πίνεις καθόλου. Δεν χρειάζεται κήρυγμα στα παιδιά.
θα δούνε ότι η μαμά, η γιαγιά, σήμερα την Τετάρτη δεν πίνουν γάλα στον καφέ τους. Πώς θα το πω, είναι παράξενα αυτά που σας λέω. Δεν είναι δουλειά που πρέπει να κάνουμε στα σπίτια μας. Σας είδαν ποτέ τα παιδιά σας να γονατίζετε στα εικονίσματα. Μας είδαν πολλές φορές να μαλώνουμε. Μας είδαν και να ζητάμε συγγνώμη. Ή μόλις φεύγει, τρίβει ο άλλος, λέμε, είδες τι τραβάω από τον πατέρα σου, λένε οι μανάδες. Και οι πατεράδες λένε, η μάνα σου τα κάνει όλα. Για να μην πούμε για τις νύφες και τις παιδρές, δεν περιχωρούμαστε. Και αυτό είναι το πρόβλημά μας τελικά. Γιατί ενώ ζητάμε και έχουμε πολλές απαιτήσεις από την κοινωνία, ποια είναι η κοινωνία? Η κοινωνία είναι ο καθένας μας. Τι θα ζήσει στο σπίτι του. Γι' αυτό λοιπόν έτσι πολύ σας παρακαλώ να επιστρέψουμε λιγάκι, να τα δούμε αυτά. Δεν είναι περίεργα πράγματα. Και αν δεν έχετε μάθει να το κάνετε μέχρι τώρα, να το κάνετε από τώρα και στο εξής. Δεν μπορεί να είναι η τηλεόραση ανοιχτή ώρες ατελείωτες. Ό,τι θέλουν να μας πασάρουν στην τηλεόραση. Ακούμε ειδήσεις, ακούω πολλούς ανθρώπους που το που θα ξυπνήσουν το πρωί, για να μην πω παίζει όλο το βράδυ η τηλεόραση, τα νέα τις 6 ώρα. Τι θα μάθεις, τι είναι τόσο σημαντικό να μάθεις? Τι είσαι ο κυβερνήτης της χώρας που πρέπει να μάθεις τα νέα τα σημερινά? Άνοιξε στις 10, 5 λεπτά και κλείστη. Να πάθεις. Πας το απόγευμα, μα το απόγευμα κάτσε να διαβάσεις 2 σελίδες από ένα βιβλίο. Δεν μπορεί να παίζει τηλεόραση ώρες ατελείωτες και να έχουμε την αίσθηση ότι κάνουμε πνευματική ζωή. Δεν γίνεται. Έλεγα το πρωί στην εκκλησία, την ώρα του κηρύγματος, εδώ στο μοναστήρι, εγώ μιλάω πριν το διευχών, όχι στο κοινωνικό. Και βλέπω την ώρα του κηρύγματος μπαίνει κόσμος μέσα. Τελειώνουμε πάντα 10:30 εμείς τις Κυριακές, για να έρχεται ο κόσμος. 10:30, πού πας? Να σου πει τι η Θεία Λειτουργία. Ποια παιδεία να σου ανοίξει μέσα σου. Έτσι λοιπόν, να προσέξουμε 5-10 πραγματάκια είναι. Πώς μιλάμε μέσα στο σπίτι. Αν μέσα στο σπίτι όλη τη μέρα κατηγοράμε τους ιερείς, τα παιδιά μας δεν θα έχουν κανένα σεβασμό για τους ιερείς και την Εκκλησία. Αν όλη τη μέρα οι γυναίκες κατηγορούν τους σύζυγους τους, τα παιδιά δεν θα έχουν καμία υπόλοιψη για τον πατέρα τους. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι... Είναι απλή λογική είναι αυτό που λέω. Δεν είναι κάτι τραγικό που το καταλαβαίνουν λίγοι. Είναι πολύ απλό πράγμα. Για όλα αυτά λοιπόν, κάτσε με ποτέ να πούμε, βρε παιδί μου, τι έχω μέσα μου τελικά. Εγώ νόμιζα ότι είμαι πολύ καλός άνθρωπος. Όμως τώρα καταλαβαίνω ότι δεν έχω βάλει αρχή καν στα πνευματικά. Βοήθησε αν θέλω. Και έτσι ο άνθρωπος, έτσι ανοίγουν οι οριζόντες του. Έτσι αρχίζει και καταλαβαίνει τα πνευματικά πράγματα, έτσι καταλαβαίνει πρακτικά τι σημαίνει έρχεται ο Χριστός μέσα μας. Και την κατάντησε να μιλάμε για τον Χριστό σαν να είναι παραμύθι. Έβλεπα αυτές τις μέρες, μου στείλανε δεκάδες μηνύματα για να δω στο YouTube από τα έκτροπα που κάνουν σε ενορίες, άλλος αναστήνει τον Λάζαρο. Κάνουμε μέσα στην Εκκλησία θέατρα. Έχοντας την εντύπωση ότι με φτηνό συναισθηματισμό θα εγείρουμε το θρησκευτικό συναίσθημα των ανθρώπων. Σφάλουμε. Έχουμε τα τροπάρια που μας μιλάνε για την κατάνοιξη, που έναν ακούσεις και να επικεντρωθείς, θα κλαις μια εβδομάδα. Έχουμε τον Χριστό, ακούμε, εκέντησαν τον Χριστό. Να φωνάζει ο λαός, Άρον, Άρον, σταύρωσον αυτόν. Και εμείς περιμένουμε τον παπά να βγει με το σταυρό. Δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν, αλλά νομίζω υπάρχει πιο σωστή οδός. Και πρέπει αυτό να το προσέξουμε λίγο και εμείς όσο αφορά τη λατρεία μας, αλλά και εσείς
πώς πρέπει να πλησιάζεται λιγάκι. Είναι μεγάλο μυστήριο. Πέρασε η Μεγάλη Εβδομάδα. Τι μας άφησε? Με το που είπαμε Χριστός Ανέστη, μόνο τι θα φάμε? Μάσα. Είναι απίστευτο, δεν είναι? Είναι απίστευτο. Γίνεται Θεία Λειτουργία, φαντάζομαι και στους ναούς σας, όλη τη διακαινήσιμο. Άδειες οι εκκλησίες τη διακαινήσιμο. Νομίζω λοιπόν αυτά τα απλά πραγματάκια, αν τα προσέξουμε λίγο, θα έρθει η χάρις του Θεού και θα αλλάξει όλα τα πράγματα. Μέσα μας, γύρω μας, στην οικογένειά μας. Και αυτό το πράγμα θα το αισθανθούμε. Και θα έχουμε χαρά. Τώρα δεν έχουμε χαρά. Τώρα κάνουμε ψεύτικα χαμόγελα. Θα έχουμε χαρά. Γιατί θα έχουμε καταλάβει ότι είμαστε άρρωστοι. Είναι σαν κάποιον που διαγνώστηκε με καρκίνο. Είναι λυπηρό μεν. Αλλά του λέει ο γιατρός, μην ανησυχείς, είναι στο αρχικό στάδιο και θεραπεύεται. Και αναθαρρύνεις. Λες, θα γίνω καλά. Καταλαβαίνω την αρρώστια μου, έχω μέσα μου πολύ πράγμα, ζήλια, μίσος, φόνο, κακία, ιδιοτροπία. Όμως τα κατάλαβα και έχω χαρά γιατί θα δουλέψω πάνω σε αυτά. Και αυτή είναι η χαρά της μετανοίας. Η χαρά της μετανοίας δεν είναι άλλο πράγμα. Ο άνθρωπος ο οποίος ζει πνευματικά είναι σύνος. Δεν είναι μουντρούχος, συγγνώμη για τη φράση μου, δεν είναι κατηφής, δεν είναι, πώς θα το πω, καταθλιπτικός, είναι σύνος. Και θα γελάσει και θα χαρεί και θα χαργεντιστεί, αλλά ξέρει ότι μέσα του, Θεέ μου βοήθα με, να χαρώ και τη χαρά, να καταλάβω όμως και τα σφάλματά μου και να έχω χαρά από την διόρθωση αυτών των σφαλμάτων. Αν ζήσουμε έτσι, κανείς δεν θα απελπιστεί. Κανείς. Έρχονται άνθρωποι πολύ βεβαρημένοι. Δεν γελάει το χείλη τους. Γιατί μας συμβαίνει αυτό? Γιατί δεν βρήκαμε τον Χριστό. Και πολλές φορές συμβαίνει αυτό σε εμάς, στην Εκκλησία. Είμαστε σαν να μας έχουν σκοτώσει τη μάνα. Γιατί κάθεσαι έτσι? Έχουμε χαρά γιατί είναι ο Χριστός στη ζωή μας. Όχι, δεν είμαστε χαζοχαρούμενοι, συγγνώμη. Αλλά καταλάβαμε ότι ο Χριστός, παρότι είμαι αυτός που είμαι, με ελεεί. Με συγχωρεί. Αλλά πρέπει και εγώ να τα δω, να πω και ένα συγγνώμη. Σου έσφαλα πάντα μου, έσφαλα γυναίκα μου, έσφαλα άντρα μου. Όχι εννοείται. Αυτά. Με συγχωρείτε πολύ για πολλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη σε όλους μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χάρη και την ευλογία του Αγίου. Είστε καλά.